Σήμερα εξερευνούμε τους 10 κορυφαίους τρόπους για να κάνεις τη γυμναστική διασκεδαστικό μέρος της ζωής σου. Αν έχεις δυσκολευτεί ποτέ να παραμείνεις κινητοποιημένος ή να απολαύσεις τη γυμναστική, αυτές οι συμβουλές θα σε βοηθήσουν να απολαμβάνεις κάθε στιγμή. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το να εντάξεις τη γυμναστική στη ζωή σου δεν χρειάζεται να είναι βαρετό ή κουραστικό. Όταν η γυμναστική είναι διασκεδαστική, θέλεις φυσικά να την κάνεις πιο συχνά και με ενθουσιασμό. Είτε ξεκινάς τώρα, είτε θέλεις να ανανεώσεις τη ρουτίνα σου, υπάρχουν αμέτρητοι τρόποι να κάνεις την άσκηση πιο ευχάριστη. Αν θέλεις να την κάνεις μακροχρόνιο μέρος της ζωής σου, δες τους 10 διασκεδαστικούς και ελκυστικούς τρόπους παρακάτω. 10. Πάρε μέρος σε ομαδικά προγράμματα γυμναστικής. Οι ομαδικές προπονήσεις δημιουργούν μια υποστηρικτική και ενεργητική ατμόσφαιρα που σε παρακινεί να προσπαθείς περισσότερο. Από ζούμπα και spinning μέχρι yoga και kickboxing υπάρχει κάτι για όλους. Η μουσική, η ενέργεια και η αίσθηση της κοινότητας κάνουν την εμπειρία πιο ευχάριστη. Επιπλέον, δεν χρειάζεται να σκεφτείς τι θα κάνεις, ο προπονητής έχει ήδη οργανώσει το μάθημα για σένα. Δοκίμασε διασκεδαστικά αθλήματα. Τα αθλήματα κάνουν τη γυμναστική να μοιάζει περισσότερο με παιχνίδι και λιγότερο με υποχρέωση. Είτε παίζεις μπάσκετ, τένις ή ποδόσφαιρο, θα μείνεις ενεργός και θα διασκεδάσεις ταυτόχρονα. Τα ομαδικά αθλήματα προσφέρουν κοινωνική επαφή και ψυχική ευεξία, ενώ βελτιώνουν και την αντοχή και τη φυσική κατάσταση. Ο χορός είναι ένας εξαιρετικά διασκεδαστικός και αποτελεσματικός τρόπος άσκησης. Είτε ακολουθείς ένα online πρόγραμμα, είτε απλώς χορεύεις στο σπίτι με τη μουσική σου, δουλεύεις όλο το σώμα και βελτιώνεις τη διάθεση. Δεν μοιάζει καν με άσκηση γιατί σε παρασέρνει ο ρυθμός. Συμμετείχε σε προκλήσεις γυμναστικής, fitness challenges. Οι προκλήσεις σε κρατούν ενθουσιασμένο και αφοσιωμένο. Είτε είναι μια 30ημερη πρόκληση κάμψεων, είτε ένα μηνιαίο challenge κοιλιακών, σε βοηθούν να βλέπεις την πρόοδό σου καθημερινά. Πολλές εφαρμογές και κοινότητες προσφέρουν προκλήσεις με επιβραβεύσεις, κάνοντάς τες ακόμα πιο διασκεδαστικές. Συνδύασε τη γυμναστική με την κοινωνική σου ζωή. Η άσκηση δεν χρειάζεται να είναι μοναχική. Πήγαινε βόλτα, πεζοπορία ή ποδηλασία με φίλους. Αντί για καφέ, οργανώστε μια συνάντηση στο πάρκο ή σε ένα μάθημα γυμναστικής. Όταν η γυμναστική είναι κοινωνική, είναι και πιο ευχάριστη και πιο σταθερή. Οργανώστε μια συνάντηση στο πάρκο ή σε ένα μάθημα γυμναστικής. Όταν η γυμναστική είναι κοινωνική, είναι και πιο ευχάριστη και πιο σταθερή. Fab. Δοκίμασε νέες υπαίθριες δραστηριότητες. Δραστηριότητες όπως πεζοπορία, καγιάκ, ποδηλασία ή σαπ, όρθια σανιδοκοπηλασία, φέρουν ποικιλία στη ρουτίνα σου και σου προσφέρουν την ψυχική ευεξία της φύσης. Είναι ευχάριστες, δυναμικές και κάθε εξόρμηση μπορεί να είναι μια νέα εμπειρία. 4. Χρησιμοποίησε εφαρμογές ή κάνε τη γυμναστική παιχνίδι. Πολλές εφαρμογές μετατρέπουν τη γυμναστική σε ένα είδος παιχνιδιού. Με προκλήσεις, εικονικούς αγώνες, ανταμοιβές και στόχους μπορείς να κάνεις την εμπειρία πιο ενδιαφέρουσα. Εφαρμογές όπως Strava, Fitbit και Zwift σε κρατούν κινητοποιημένο και ανταγωνιστικό, ακόμα και μόνος σου. 3. Άκου μουσική ή podcast κατά την άσκηση. Η μουσική αυξάνει την ενέργεια και σε βοηθά να συνεχίσεις όταν κουράζεσαι. Δημιούργησε λίστες με αγαπημένα τραγούδια ή άκου podcast για να διατηρήσεις το ενδιαφέρον σου. Έτσι, η άσκηση περνά πιο γρήγορα και ευχάριστα. 2. Ενσωμάτωσε τη γυμναστική στις διακοπές σου. Οι διακοπές είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να δοκιμάσεις νέες δραστηριότητες. Πολλά ξενοδοχεία προσφέρουν μαθήματα γυμναστικής ή μπορείς να κάνεις πεζοπορία, κολύμβη ή βόλτες στην πόλη. Το να είσαι δραστήριος στις διακοπές σου σε βοηθά να παραμείνεις σε φόρμα χωρίς να χάνεις την απόλαυση. 1. Θέσε προσωπικούς στόχους και γιόρτασε τα ορόσημα. Οι ξεκάθαροι στόχοι σε κρατούν συγκεντρωμένο. Όταν πετυχαίνεις έναν στόχο, όπως να τρέξεις 5 χιλιόμετρα ή να σηκώσεις μεγαλύτερο βάρος, γιόρτασέ το. Αυτές οι μικρές νίκες σε κάνουν να νιώθεις περήφανος και σου δίνουν όθηση για να συνεχίσεις. Ευχαριστούμε που παρακολούθησες. Αυτοί ήταν οι 10 καλύτεροι τρόποι για να κάνεις τη γυμναστική διασκεδαστικό μέρος της ζωής σου. Ποια συμβουλή θα δοκιμάσεις πρώτη? Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή για περισσότερη έμπνευση και θα σε δω στο επόμενο βίντεο.